Champions League, η κορυφαία διοργάνωση σε επίπεδο συλλόγων στο ποδόσφαιρο, σε όλα τα αθλήματα θα τολμούσα να πω. Προσφέρει τα πάντα, προσφέρει θέαμα, προσφέρει συγκινήσεις, προσφέρει απίστευτα παιχνίδια που είδαμε φέτος και να πρωτοθυμηθούμε. Είναι πάρα πολλά. Από τα κατορθώματα της φτωχής ανόρθωσης, από το 4-4 στην Αγγλία εκεί με τις ομάδες μεταξύλους, ενώ βλέπουμε και κάποια πλάνα από το χώρο των επιστήμων, όπου έχουν συνοψιστεί ατελείωτοι άνθρωποι της πολιτικής, των τεχνών. Βλέπετε τον Σίλβιο Μπερλουσκόνη, τραβάει τα πάντα το τελευταίο καιρό εδώ στην Ιταλία, αλλά αυτός εδώ βλέπει την αγαπημένη του μπάλα, αγαπημένη του Ινμίλαν βέβαια. Και εδώ στην εξέδρα περνούν οι διαιτητές μπροστά από τον Μισελ Πλατινί, από τον Χουαν Κάρλος, από τον Μπερλουσκόνη, από τον πρίγκιπα Βίλιαμ, για να παραλάβουν τα μετάλλια τους για την παρουσία τους απόψε εδώ. Και στη συνέχεια θα ακολουθήσουν αυτοί που έχασαν απόψε, οι παίκτες της Manchester United, αμέσως μετά ή της Μπαρσελόνα, και να σηκώσουν το κύπελο στο τέλος. Ενώ εδώ μετέχουν, δεν πρέπει να ξεχνάμε, κάποια χιλιόμετρα πέρα από εδώ, στην Άκουιλα, εκείνη τη Δευτέρα 6 Απριλίου του 2009, τα 6,3 ρίχτερ τάραξαν τον κόσμο, 300 νεκροί, 20 παιδιά ανάμεσά τους, 28.000 άσθεγοι. Έτσι λοιπόν η UEFA πρότεισε και 50 παιδιά από την Άκουιλα. Είναι εδώ απόψε, ήταν στο χωριό, έξω στο χωριό του τελικού. Θα μετέχουν στην τελετή της απονομής, θα είναι εκεί γύρω για να δώσουν και αυτοί το δικό τους στίγμα. Τα βλέπετε στην άκρη, νάτα, πιο πέρα από τους ανθρώπους της Manchester United στην άκρη, και από την άλλη πλευρά μικρά παιδιά που ήρθαν να βρεθούν εδώ κοντά για να ζήσουν τις δικές τους στιγμές. Και τώρα οι παίκτες της Manchester ανεβαίνουν για τα μετάλλια. Οι άλλοι δημοσιογράφοι είχαν απορία και έγραφαν όταν κέρδιζε όλα τα παιχνίδια και τους τίτλους που έβρισκε μπροστά της, πώς θα ονομαστεί η συλλογή τροπέων στο τέλος της σεζόν με 5 τρόπαια. Υπολόγιζαν ότι θα πάρει και το κύπελλο Αγγλίας και το Champions League και το πρωτάθλημα Αγγλίας. Έχοντας ήδη πάρει το παγκόσμιο κύπελλο συλλόγων και το League, έλεγαν θα λέγεται Queen Couple, γιατί βεβαίως το τρέμπλ το θεωρούσαν δεδομένο. Δεν υπάρχει κάτι τέτοιο βεβαίως. Παρ' όλα αυτά η United έκανε μεγάλη χρονιά φέτος. Είναι ο 66ος της αγώνας του απόψινος. Και βεβαίως αυτό δείχνει την συνέπεια των ποδοσφαιριστών ενός προπονητή που είναι αποφασισμένος να δουλέψει, όπως λέει ο ίδιος, μέχρι το Δεκέμβριο του 2011, όταν θα κλείσει τα 70. Δεν ισοφαρίζει τον Bob Paisley απόψε στις 3 κατακτήσεις του κορυφαίου ευρωπαϊκού τροπαίου, αλλά πραγματικά σωστά το γήπεδο χειροκροτεί. Και χειροκροτεί νομίζω και αρκετό μέρος από την πλευρά των Καταλανών, γιατί είστε μεγάλη ομάδα. Η Μπαρσελόνα και έχει κερδίσει ένα μεγάλο τρόπαιο όταν έχει κερδίσει ένα μεγάλο αντίπαλο. Και όπως συνέβη απόψε και το United που δεν έδειξε το πρόσωπό της, αλλά βεβαίως όσο και αν προσπάθησε να το δείξει από την άλλη πλευρά ο Μέση που ήταν και πεινασμένος γιατί δεν έπαιξε στο τελικό του 2006 λόγω τραυματισμού, απόψε έβγαλε και αυτός και οι υπόλοιποι ό,τι καλύτερο απαιτούσε η περίσταση. Ήθελα να πει ο Ρονάλντο, δεν έχει σημασία, έκανε κάνα 2 σκληρά φάουλ, τα βρήκε μετά με τον Πουγιόλ, έτσι είναι μεγάλη ποδοσφαιριστές. Είναι η ομορφιά του ποδοσφαίρου, όλα τα συναισθήματα όλα μέσα. Γι' αυτό είναι ο βασιλιάς. Το σπορ περνάνε τα πάντα μέσα από αυτό. Κοιτάξτε τον ειδικά διαμορφωμένο χώρο, βλέπετε τα παιδιά δεξιά και αριστερά, τα παιδιά της Άκουλα. Ελπίζουμε να έρθουν καλύτερες μέρες για όλα αυτά. Μην ξεχνάμε και τους μεσογειακούς που θα γίνουν σε εκείνη την περιοχή, στην Πεσκάρα λίγο πιο πέρα, και που θα καλύψουν η ελληνική τηλεόραση αργότερα. Εδώ είναι η σειρά της Μπαρσελόνα. Το 61 η Μπάρσα θα φτάνει στο τελικό, αλλά χάνει 3-2 από την Μπενφίκα. Το 86 πάει στα πέναλτι, στη Σεβίλη μάλιστα, πάει στα πέναλτι με τη Στεάουα. Εκεί ο Ντουκαντάμ της κλείνει τον δρόμο. Το 92 το κερδίζει Σαμπτόρια 1-0. Το 94 συντριβεί στην Αθήνα από τη Μίλαν 4-0. Το 2006 κερδίζει στο Παρίσι 2-1 την Arsenal και απόψε εδώ κερδίζει τη μεγάλη Manchester United 2-0. Juan Laporta, ο πρόεδρος της ισπανικής ομάδας, ευτυχισμένος. Άκουσε και αυτός πολλές αυτοκριτικές στη διάρκεια της χρονιάς και πέρυσι κυρίως. Πέτ Γκουαρδιόλα στους 11 μήνες πήρε τα πάντα. Θα λέει με τον Μισελ Πλατινί και ο Φέργκιουσον χειροκροτεί τον Γκουαρδιόλα. Ακριβώς. 30 χρόνια τους χωρίζουν. Όταν ήταν για πρώτη φορά προπονητής, ο Φέργκιουσον ήταν 7 χρονών μόλις. Ο Πέτ Γκουαρδιόλα, ο οποίος απόψε κέρδισε. Και ένας οι παίκτες θα περάσουν από εκεί, να πούμε, και ήταν στις 18 απόψε. Ο Βίκτορ Βαλντές κατά τα δοκάρια, ο Πουγιόλ, ο Κεϊτά, ο Πικέ, ο Γιάγια Τουρέ, ο Τσάβι, ο Ινιέστα, ο Μπούσκετ, ο Μέση, ο Ετό, ο Ανρί, ο Σιλβίνιο, ο Πέντρο Ροντρίγκες. Αυτοί έπαιξαν και αυτοί που δεν έπαιξαν, ο Πίντος, ο τερματοφύλακας, ο Κάθερες, ο Γκούντιονσεν, ο Μπόγια και ένας πιτσιρικάς, ο Μιέρες, ο Μάρκ.
17 χρόνων μόνο, θα έχει να λέω στα 17 του χρόνια, ήταν στον πάγκο μια ομάδα που πήρε το Champions League. Τον έβαλαν γιατί δεν είχαν άλλη λύση στην άμυνα, αλλά και άλλοι πολλοί που δεν μπόρεσαν να είναι εδώ απόψε γιατί είχαν προβλήματα τραυματισμών, όπως ο Ράφα Μάρκες, ο Μεξικάνος, ο Γκαμπριέλ Μίλιτο, ο μεγάλος Βραζιλιάνος ο Ντάνιελ Άλβες, ο Ερικά Πιτάλ ο Γάλλος από τις πολλές απουσίες και ακόμα ο Κρίκης, όλοι αυτοί που έγραψαν τη φετινή ιστορία της Μπαρσελόνα, μια πολύ όμορφη ιστορία. Αυτοί που την έφεραν εδώ για να πάρει το τρίτο της πρωταθλητριών, να το προσθέσει στα 19 πρωταθλήματα, στα 25 κύπελα Ισπανίας, στα 4 κυπελούχων, στα 2 Super Cup, στα 3 εκθέσεων, στα 7 Super Cup Ισπανίας. Μια ατελείωτη λίστα, μπορεί να τη δείτε αν πάτε στο Camp Nou, στο μουσείο εκεί στο γήπεδο, έχουν τα πάντα. Τιμούν την ιστορία τους πάντα. Και τώρα είναι όλοι πάνω στην εξέδρα, ένας περνάνε για να πάρουν τα μετάλλια τους, ο Ανδρή, οι υπόλοιποι. Βλέπετε και το τρόπαιο. Εκεί ο Γιουρ Στάντερμαν, ο Ερβετός κατασκευαστής, το έφτιαξε το 66, από τότε τροποποιείται, βελτιώνεται συνέχεια. Λαορεχώνα το λένε εκεί στην Ισπανία. Τα μεγάλα αυτιά δηλαδή, επειδή αν το προσέξετε αυτό φαίνεται σαν δύο μεγάλα αυτιά εκεί που το παίρνουν για να το κρατήσουν ψηλά. Οι αρχηγοί που το έχουν σηκώσει στο πέρασμα των χρόνων, πάρα πολύ. 9 φορές για τη Real, 7 για τη Μίλαν, 5 για τη Liverpool, Ajax 4, Bayern 4, η Manchester United 3 και τώρα στις 3 προστίθεται και η Barcelona. Το βλέπετε. Σε λίγο όλοι έτοιμοι, κοιτάξτε τους τα μικρά παιδιά, το χαίρονται πάρει έτσι. Παιδιά είναι, παιχνίδι είναι, ομορφιά είναι. Εκεί ο Μπουριόν, πάμε! Η Καταλωνία γιορτάζει, η Ισπανία γιορτάζει, το ποδόσφαιρο γιορτάζει. Μια μεγάλη ομάδα είναι πρωταθλήτρια Ευρώπης για το 2009. Η Μπαρσελόνα. Μας και un club, έτσι γράφουνε στο Camp Nou στην εξέδρα, κάτι παραπάνω από μια ομάδα. Είναι όλη η Καταλωνία, είναι το σύμβολό του. Και η γιορτή θα κρατήσει πολύ απόψε εκεί. Και απόψε και αύριο θα τους περιμένουν να κάνουν τον γύρο της πόλης πάλι με το ανοιχτό πούλμα. Ο ύμνος της Champions League ακούγεται, παίζει. Όμορφες εικόνες στο φινάλε μιας πολύ ωραίας χρονιάς που προσέφερε τα πάντα και ο γύρος του Τριάμβου από τον Βαλντές και τους υπόλοιπους. Η δεύτερη τρίτη της Μπαρσελόνα μετά από εκείνη του Γιώχαν Κρόιφ που κατέκτησε το πρώτο της τρόπαιο το 1992, στην οποία ο σημερινός προπονητής ο Πεπ Γκουαρδιόλα έπαιζε μαζί με τον Ρόναλντ Κούμαν, τον Φερέρ, τον Μουνιόκ, τον Ζουμπιθαρέτα, τον Μπακέρο, τον Στοίσκοφ που ήταν απόψε τις εξέδρες του Ολυμπιακού Σταδιού της Ρώμης, όπως και του Μίκαελ Λάουντρου που και αυτός τον είδαμε έξω από την προπόνηση εχθές. Σήμερα αυτοί παίρνουν τη σκητάλη από εκείνη την καταπληκτική κρίση του πολύ μεγάλου Λοντού, με ένα παιδί από τα σπλάχνα τους από τη Λαμαρτία να την καθοδηγεί και μέσα σε πολύ μικρό χρονικό διάστημα, σε λιγότερο από ένα χρόνο, να την ανεβάζει στην κορυφή και να κάνει το πρώτο τρέμπλ. Και να γίνεται ο πρώτος που παίρνει τρεις τίτλους σε μία σεζόν στην ιστορία της καταλαντικής ομάδας. Εδώ κλείνοντας τη χρονιά αξίζει να σημειώσουμε τι έχει επιλέξει η UEFA best of the best, τα καλύτερα της χρονιάς. Ανάμεσα αυτά το 3-3 της Ανόρθωσης με την Ίντερ, το 0-3 της Βέρτερ Βρέμις με τον Παναθηναϊκό, το 3-5 σε Άουα Ολυμπίκ Λιόν, το 6-3 της Villarreal με την Άλμπορτ, το 7-1 της Bayern με την Sporting και φυσικά το 4-4 της Chelsea με τη Liverpool. Όλα αυτά στη χρονιά που τελείωσε, στη χρονιά που ολοκληρώνεται με τον τρόπο που βλέπετε εδώ μπροστά. Στην αιώνια πόλη με τους ανθρώπους της Μπαρσελόνα να κάνουν τον γύρο του Τριάμβου. Εμείς δεν τελειώνουμε εδώ. Σας θυμίζουμε ότι το Σάββατο υπάρχει ο μεγάλος τελικός στις 5 το απόγευμα. Κύπελλο Αγγλίας από το Wembley ανάμεσα στην Chelsea και την Everton. Θα μπορέσουμε να το παρακολουθήσουμε απευθείας και αυτό το παιχνίδι. Και κάπου εδώ θα σταματήσουμε για τα τελευταία διαφημιστικά μηνύματα και θα γυρίσουμε για τις τελευταίες εικόνες από το Ολύμπικο της Ρώμης.